Καλησπέρα. Καλώς ορίσατε για ακόμη μια φορά στην εκπομπή Travel In. Σήμερα θα σας μιλήσουμε για την Κωνσταντινούπολη. Η Κωνσταντινούπολη είναι η μεγαλύτερη πόλη και λιμάνι της Τουρκίας. Αποτελεί ταυτόχρονα κύριο πολιτισμικό, οικονομικό και βιομηχανικό κέντρο της χώρας. Με πληθυσμό περίπου 12 εκατομμύρια κατοίκων, αποτελεί μία από τις πολυπληθέστερες πόλεις του κόσμου. Η σημερινή τοποθεσία της Κωνσταντινούπολης βρίσκεται επί της αρχαίας πόλης Βυζάντιο. Είναι εκτισμένη στις δύο πλευρές του κερατίου κόλπου, στη νότια είσοδο του στενού πορθμού του Βοσπόρου, που συνθέει τη Μαύρη Θάλασσα στο βορρά με τη θάλασσα του Μαρμαρά στο νότο. Αποτελεί κατά αυτόν τον τρόπο τη μοναδική πόλη στον κόσμο που βρίσκεται σε δύο ηπείρους, την Ευρώπη και την Ασία. Η σύγχρονη πόλη χωρίζεται σε τρεις κύριες ζώνες που περιλαμβάνουν την παλαιά Κωνσταντινούπολη, την περιοχή του Μπέιογλου με τη συνοικία του Γαλατά και τον ομώνυμο πύργο, καθώς και το Σκούταρι μαζί με άλλα προάστια που βρίσκονται απέναντι στην ασιατική πλευρά του Βοσπόρου. Η Κωνσταντινούπολη αποτελεί σήμερα σημαντικό πολιτιστικό και καλλιτεχνικό κέντρο της Τουρκίας. Η ιδέα της συλλογής και διατήρησης αρχαιοτήτων αναπτύχθηκε στην πόλη κατά τα μέσα του 19ου αιώνα με την ίδρυση των πρώτων ανάλογων μουσείων που ακολούθησαν τα ευρωπαϊκά πρότυπα. Το 1876, ο οικίσκος Τσινιλής, στο ανάκτορο του Τόπκαπι, μετατράπηκε σε αρχαιολογικό μουσείο. Το σημερινό αρχαιολογικό μουσείο της Κωνσταντινούπολης, που περιλαμβάνει επίσης συλλογές Ισλαμικής τέχνης, είναι ένα από τα μεγαλύτερα μουσεία του είδους στον κόσμο και διαθέτει περισσότερα από 1 εκατομμύριο εκθέματα από το γεωγραφικό χώρο της Μεσογείου, των Βαλκανίων, της Μέσης Ανατολής, της Βόρειας Αφρικής και της Κεντρικής Ασίας. Στην νεότερη ιστορία της, η καλλιτεχνική ζωή της Κωνσταντινούπολης δέχτηκε σημαντικές ευρωπαϊκές επιρροές, με ορόσημο τη μεταρρύθμιση του Τανζιμάτ. Οι ευρωπαϊκές αντιλήψεις για την τέχνη και τη διδασκαλία της ξεκίνησαν να υιοθετούνται το 1883 με την ίδρυση της Αυτοκρατορικής Ακαδημίας Καλών Τεχνών από το Χαμντί κατά τα πρότυπα άλλων ευρωπαϊκών ιδρυμάτων, όπως η Σχολή Καλών Τεχνών του Παρισίου. Σημαντικά αξιοθέατα συναντώνται στη μοντέρνα πόλη που οριοθετείται από την περιοχή του Μπέιογλου. Η γέφυρα του Γαλατά συνθέτει την περιοχή αυτή με την παλαιά πόλη, ενώ στη συνοικία του Γαλατά δεσπόζει ο ομώνυμος πύργος ύψους περίπου 70 μέτρων. Επίκεντρο της μοντέρνας πόλης είναι η πλατεία Ταξίμ ή η πλατεία Ανεξαρτησίας, που αποτελεί συγκοινωνιακό κόμβο με πολυάριθμα κέντρα διασκέδασης. Στη συνοικία Χαρμιγέ, σε σχετικά μικρή απόσταση από την πλατεία Ταξίμ, βρίσκεται το Στρατιωτικό Μουσείο με εκθέματα από όλες τις περιόδους της στρατιωτικής ιστορίας της Τουρκίας. Στην περιοχή Μπέιογλου βρίσκεται το σύμπλεγμα του Κιλίτσα Λι Πασά, που περιλαμβάνει τζαμί, μεντρεσέ, χαμάμ, μικρό μαυσολείο και συντριβάνι, χτισμένο κατ' εντολή του Κιλίτσα Λι Πασά. Σημαντικότερο ίσως αξιοθέατα της πόλης είναι το παλάτι Ντολμάμπαχτσε μαζί με το ομώνυμο τζαμί και τον μπαρόκ ρυθμού πύργο του ρολογιού. Άξια αναφοράς είναι επίσης τα κάστρα κατά μήκος του Βοσπόρου, όπου κυριαρχούν το Ρούμελι Χισάρ στην Ευρωπαϊκή Τουρκία και το κάστρο της Ανατολίας ή Ανάντολου Χισάρ στην Ασιατική ακτή. Αν θέλετε να μάθετε κι άλλα για την Κωνσταντινούπολη, μπορείτε να παρακολουθήσετε το βίντεο που ακολουθεί ή να επισκεφτείτε το ταξιδιωτικό γραφείο Rikas Travel. Από εμένα και το Choice TV, γεια σας!